Εθελοντισμός. Μόνο θετικά μπορεί να δει ένας άνθρωπος. Γιατί ο εθελοντισμός είναι ανταλλαγή συναισθημάτων. Η συλλογικότητα. Ξεκινάει από την παιδεία που έχουμε. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο podcast του Future Generation, The Future Talks. Σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε μαζί μας και ελπίζουμε να σας άρεσε και το πρώτο επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο το θέμα μας θα είναι ο εθελοντισμός, πώς επηρεάζει τη ζωή μας, διαφορές που υπάρχουν Ελλάδα-εξωτερικό και έτσι διάφορα θεματάκια που αφορούν τον εθελοντισμό και όλες τις εκφάνσεις του. Μαζί μας έχουμε και σήμερα τη Νίκη, που είναι General Manager, που την είχαμε και στο πρώτο επεισόδιο. Γεια σου, Νίκη. Γεια σας. Έχουμε τον Βασίλη, που είναι ο ιδρυτής του οργανισμού. Καλησπέρα και από μένα. Και έχουμε και την Παναγιώτα, η οποία είναι στο τμήμα του HR. Καλώς σας βρήκα κι εγώ. Πώς είστε? Είμαστε πολύ καλά. Σούπερ. Τέλεια. Λοιπόν, θα μπω κατευθείαν στην πρώτη ερώτηση, που είναι τι σημαίνει πραγματικά εθελοντισμός για τη νέα γενιά. Εθελοντισμός. Είναι κάτι που από πολύ μικρή ηλικία, μπορεί και από τα 10 σου, να το έχεις κάνει και να μην το έχεις καταλάβει. Απλά βοηθώντας έναν άνθρωπο στον δρόμο. Οπότε, ο εθελοντισμός θεωρώ πως μέσα μας όλοι τον έχουμε, ειδικά η νέα γενιά, και όταν το καταλάβουμε και δούμε πόσο απλό είναι να προσφέρεις εθελοντικά και να κάνεις κάτι τέτοιο, ε, είναι πολύ όμορφο να γίνει βίωμα τόσο σε νέες γενιές και να το έχεις σε όλη σου τη ζωή, ώστε να το περάσεις και σε επόμενες γενιές. Δηλαδή να διαιωνίζεται σαν αξία μέσα σου, να είναι μία από τις βασικές αξίες που πρέπει να έχει οποιοδήποτε άνθρωπος εκεί έξω. Πολύ σωστά, ναι. Ο εθελοντισμός, νομίζω ότι αν ρωτήσεις κάποιον πιο παλιό και πιο μεγάλο ηλικιακά, θα σου πει ότι ίσως είναι να βοηθήσω κάποιον συνάδελφο ή κάποιον γείτονα. Μπορεί επειδή τον λυπάται, μπορεί επειδή ήταν πιο φτωχός ή μπορεί επειδή υπάρχει μια ενσυναίσθηση. Όσο μεγαλώνουν οι γενιές και όσο έρχονται οι νέες γενιές, νομίζω ότι αυτό το κομμάτι αλλάζει λιγάκι και δεν το βλέπουν πλέον με αυτόν τον τρόπο. Το βλέπουν με μεγαλύτερη συνείδηση. Το βλέπουν ότι είναι κάτι στο οποίο θα είναι πιο ενεργοί. Σε μια κοινωνία θέλεις, σε μια οργάνωση, σε ένα πιστεύω, ανάλογα τις αξίες και τα πιστεύω του καθενός, και νομίζω ότι είναι κάτι πιο προσωπικό στον κάθε έναν. Οπότε ο εθελοντισμός για τη νέα γενιά θεωρώ ότι είναι ένα εργαλείο, θα λέγα, μάθησης, ανάπτυξης δεξιοτήτων, δικτύωσης και κατανόησης του εαυτού που έχει ο καθένας, αλλά και του κόσμου στον οποίο ζούμε. Είναι ένα εργαλείο με το οποίο μπορεί ο καθένας, πλέον όπου και αν βρίσκεται, μέσα από το ίντερνετ, να μπορέσει να έχει σε εισαγωγικά θα το πω, ένα σχολείο, όπου εκεί μπορεί να μάθει πώς να συμπεριφέρεται, να μάθει πώς να διαχειρίζεται τον χρόνο του, ανάλογα σε ποιον οργανισμό κάνει εθελοντισμό και ανάλογα τι είναι αυτό το οποίο καλείται έτσι να κάνει κάθε μέρα, αλλά συνεργάζεσαι, μπορείς να ηγείσαι, να αποκτήσεις leadership skills, επικοινωνείς με πάρα πολλά άτομα, κάτι που θεωρείται δεδομένο και τα στατιστικά λένε ότι είναι το νούμερο ένα πρόβλημα των επιχειρήσεων και των οργανισμών σήμερα, η επικοινωνία. Δεν ξέρουμε πώς να επικοινωνούμε. Οπότε βλέπεις τέτοια πράγματα, πράγματα τα οποία, χωρίς να το κρίνω, νομίζω ότι είναι κενά μέσα από το σχολείο μέχρι και το πανεπιστήμιο. Δεν υπάρχουν μαθήματα επικοινωνίας ή συνεργασίας. Αυτά θεωρούνται δεδομένα. Υπάρχουν μαθήματα τα οποία εστιάζουν στα μαθήματα που έχουν στο σχολείο ή σε ό,τι σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο ή σε άλλες σπουδές, πιο hard skills. Όχι πάντα, αλλά κατά πολύ μεγάλο ποσοστό εστιάζουμε στα hard skills. Οπότε ο εθελοντισμός για τη νέα γενιά θεωρώ ότι είναι ένας τρόπος να καλύψεις για τη δικιά σου επαγγελματική πορεία το κομμάτι το οποίο ίσως δεν εκτίθεσαι τόσο πολύ καθώς μεγαλώνεις. Παναγιώτα, θα ήθελες και εσύ να μοιραστείς μαζί μας τη σκέψη σου? Λοιπόν, ο εθελοντισμός θεωρώ ότι ειδικότερα σε ανθρώπους νέας ηλικίας
είναι πολύ σημαντικός γιατί τους δίνει την αίσθηση της κοινωνίας, την αίσθηση του ανήκω, του προσπαθώ και του συμβάλλω σε ένα κοινό καλό. Ό,τι είναι αυτό, ό,τι πιστεύει ο καθένας και θέλει να εξελίξει και να δει περισσότερο. Ε, Υπάρχουν εθελοντικές δράσεις που μπορεί να είναι πιο πολύ σε αθλήματα, που να ενδιαφέρουν άλλους περισσότερο, άλλους λιγότερο, ή ακόμα και τις αναδασώσεις που μπορεί να γίνονται, που επίσης τους βάζουν σε μια διαδικασία που μπορεί να κρίνει και να αναθεωρήσει μάλλον κάποια πράγματα και για την καθημερινότητά του και για τις απόψεις τις οποίες μπορεί να έχει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οπότε σίγουρα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Η επόμενη ερώτηση έτσι που θα ήθελα να κάνω, ξεκινώντας από την Νίκη, είναι το γιατί να ξεκινήσει κάποιος εθελοντισμό στην Ελλάδα. Σε αυτούς τους καιρούς, σε αυτές τις μέρες που όλα γύρω μας τρέχουν και δεν φτάνουν. Πολλές φορές έχουμε τη ψευδαίσθηση ότι δεν έχω χρόνο να ασχοληθώ με τον εθελοντισμό, αλλά ο εθελοντισμός δεν είναι θέμα χρόνου. Είναι θέμα πώς θέλω να αξιοποιήσω το χρόνο μου και πώς θέλω να κάνω το χρόνο μου να αξίζει. Οπότε, σε μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, που έχουμε τόσες πυρκαγιές το καλοκαίρι, έχουμε το προσφυγικό που τα τελευταία χρόνια είναι κάτι που το σύστημα και το κράτος δεν μπορεί να διαχειριστεί και χωρίς τους εθελοντές δεν θα μπορούσε να το φέρει εις πέρας. Ε, η πανδημία, διάφορες ανάγκες που χρήζουν περισσότερων ατόμων, χρήζουν ανάγκη από άτομα που δεν είναι μόνο επαγγελματίες στο χώρο, δεν είναι μόνο οι γιατροί ή οι πυροσβέστες που θα μπορέσουν να λύσουν το πρόβλημα. Χρειάζονται περισσότερα άτομα με κοινό σκοπό, με κοινή ιδέα, με κοινό στόχο, με όρεξη να το κάνουν για όσο κρατάει. Οπότε μπορώ να πω ότι νομίζω ότι είμαστε σε μια χώρα με 10 και εκατομμύρια κατοίκους που είναι πολύ όμορφο να δημιουργούνται μικρές ομάδες φίλων, παρέες, που ας το ονομάσουμε σαν παρέα, γιατί ο εθελοντισμός στην Ελλάδα μπορώ να πω ότι δεν ακούγεται και σαν λέξη, σαν κάτι ωραίο. Πολλοί το κρίνουν, πολλοί το καταδικάζουν, πολλοί το θεωρούν υποτιμητικό. Οπότε ας το πάρω ως μια παρέα που αντί να πάτε για καφέ, μπορείτε να πάτε να μαζέψετε τρόφιμα ή να βοηθήσετε σε πυρόπληκτες περιοχές ή να βοηθήσετε μια δεντροφύτευση, σε μια αναδάσωση μετά από τις τόσες πυρκαγιές που υπήρχαν ειδικά και φέτος το καλοκαίρι. Οπότε, αν το δούμε έτσι, θα καταλάβουμε ότι μπορούν μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να είναι εθελοντές και να προάγουν τον εθελοντισμό στη χώρα μας. Και αυτός είναι και ο σκοπός μας μέσα από το Future Generation και αυτό θέλουμε να δούμε τα επόμενα χρόνια, στηρίζοντας τόσο μικρές ομάδες, όχι τόσο ΜΚΟ και ΑΜΚΕ, αλλά μικρές ομάδες που έχουν εθελοντικό σκοπό και να μεγαλώσουν και να δημιουργηθούν κι άλλες, γιατί όχι. Νομίζω ότι αυτό είναι και το πρόβλημα στην Ελλάδα, αυτό που είπες ότι υπάρχει ένα ταμπού, ας πούμε, γύρω από τον εθελοντισμό και το θεωρούν ότι δεν είναι κάτι, ότι είναι αυτό, ότι πρέπει να ξεπεράσουμε αυτό και αυτό το ξεπερνάμε μέσα από την εκπαίδευση πάνω σε αυτό, το να έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας και τα μάτια μας, να κοιτάμε γύρω μας άλλους ανθρώπους που το κάνουν και υπάρχουν πάρα πολλές συνεντεύξεις ανθρώπων που είναι εθελοντές και πραγματικά βλέπεις στα μάτια τους χαρά που νιώθουν προσφέροντας τον συνάνθρωπο ή κάνοντας κάτι εθελοντικά. Παναγιώτα, θα ήθελες και εσύ να μας δώσεις έτσι κίνητρα, αιτίες, λόγους γιατί κάποιος να ξεκινήσει εθελοντισμό στην Ελλάδα? Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να κερδίσει ένας άνθρωπος, ένας νέος ειδικά, με το να ενταχθεί σε μια εθελοντική ομάδα και να δράει για αυτήν. Ξεκινώντας πιο πολύ και από τα δικά του skills που θα ξεκινήσει να αναπτύσσει, μπαίνοντας σε έναν οργανισμό, οποιοδήποτε είναι αυτός, θα μάθει πώς λειτουργεί ένας οργανισμός, ακόμη και εθελοντικός, θα μάθει να λειτουργεί ως μέλος μιας ομάδας, θα μάθει πώς να επικοινωνεί και σίγουρα είναι πολλά τα πράγματα τα οποία έχει να κερδίσει. Δηλαδή, μόνο θετικά μπορεί να δει ένας άνθρωπος την ένταξή του σε έναν οργανισμό, όποιος οργανισμός και αν είναι αυτός, γιατί είτε είναι μια εθελοντική δράση που είναι μια συνεχόμενη προσφορά στο κοινό, είτε είναι μια ατομική
και στιγμιαία έτσι προσφορά. Θέλω να πω ότι έγινε μία στιγμή, ήταν μία δεντροφύτευση και δεν υπήρχε κάτι επόμενο. Όπως και να έχει, είναι ένα σύνολο πραγμάτων που μπορεί να πάρει ο άνθρωπος από αυτό. Σίγουρα είναι ένα σχολείο εθελοντισμός, είτε είναι μία συνεχόμενη δραστηριότητα, είτε είναι μια πιο στιγμιαία. Θα μπορεί να σου δείξει τόσα πράγματα και θα σε προετοιμάσει για τα επόμενα βήματα της καριέρας σου, θα σε προετοιμάσει και για το τι μπορεί να θες και εσύ από τη ζωή σου, από τους σκοπούς σου, τους στόχους σου. Οπότε θα έλεγα και να δοκιμαστούν με αυτόν τον τρόπο. Ο εθελοντισμός είναι κάτι που σου δίνει τη δυνατότητα να δοκιμαστείς σε διάφορα πράγματα και να δεις μέχρι πού μπορείς να φτάσεις, τι μπορείς να μάθεις και να το χρησιμοποιήσεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στις επόμενες εμπειρίες σου και στα επόμενα σου βήματα. Ευχαριστούμε, Παναγιώτα. Θα ήθελα να περάσουμε σε μια ερώτηση, η οποία είναι μια σύγκριση, ας πούμε σύγκριση Ελλάδας και εξωτερικού. Γίνεται σε διάφορους τομείς και γίνεται και στον εθελοντισμό. Και θα ήθελα να δούμε λίγο πόσο διαφορετική ανάπτυξη έχει ο εθελοντισμός στο εξωτερικό σε σχέση με την Ελλάδα, η συμμετοχή που υπάρχει στο εξωτερικό σε σχέση με την Ελλάδα και να έχουμε μια πιο γενική εικόνα για το τι γίνεται στην Ελλάδα με τον εθελοντισμό. Νίκη, θα ήθελες να ξεκινήσεις εσύ? Φυσικά. Η βασική διαφορά του εθελοντισμού στην Ελλάδα και στο εξωτερικό είναι στο πώς το βλέπουν οι άνθρωποι, οι εργοδότες, οι επιχειρήσεις, ειδικά στο εξωτερικό. Ε, Κάνοντας και εγώ εθελοντισμό στο εξωτερικό, βίωσα το πώς είμαστε το διαβίου φοιτητές στην Ελλάδα, διαβίου εθελοντές στο εξωτερικό. Το έχουν σαν πρακτική εξάσκηση σε κάθε κλάδο, μπορούν να πάνε σε πολλές διαφορετικές χώρες, στο ίδιο αντικείμενο που έχουν σπουδάσει, κάνοντας πρακτική, μπορούν να μείνουν φοιτητές μόνο και μόνο με σκοπό να κάνουν πρακτική και αύριο μεθαύριο να φύγουν από το πανεπιστήμιο, ακόμα και ετών 32-33, και να έχουν ένα πλούσιο βιογραφικό μόνο από εθελοντισμό. Εθελοντισμό όμως έτους, εθελοντισμό και ενός μήνα, εθελοντισμό και εξαμήνου. Κάτι που εμείς στην Ελλάδα δεν το έχουμε τόσο με αυτή την μορφή. Ενώ πολλοί Έλληνες θα βγουν στο εξωτερικό να κάνουν εράσμους προγράμματα, γιατί είναι χρηματοδοτούμενα, αλλά γενικότερα και από άλλες οργανώσεις του εξωτερικού, ο εθελοντισμός δουλεύει σαν πρακτική. Υπάρχουν οργανώσεις που ενώ έχουν εθελοντές, μετά θα τους πάρουν για δουλειά, γιατί έχουν κάνει σε αυτούς εθελοντισμό, ας πούμε, σαν πρακτική. Κάτι που εμείς δεν το έχουμε εδώ, δεν ξέρω αν μπορεί εύκολα να γίνει. Πρέπει να γίνει ολόκληρη αλλαγή σε όλο το σύστημα για να μπορέσει να εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Ωστόσο, και οι φοιτητές του εξωτερικού, όταν έρχονται για εθελοντισμό στην Ελλάδα, δεν το βιώνουν με τον ίδιο τρόπο που το βιώνουν οι ίδιοι στο εξωτερικό. Ναι, θα πάρουν εμπειρίες, απλά δεν είμαστε, νομίζω, σε θέση να φιλοξενήσουμε τον εθελοντισμό και να το προωθήσουμε με τον τρόπο που το κάνουν και το βιώνουν αυτοί στις διάφορες χώρες και στα διάφορα πολιτισμικά περιβάλλοντα στα οποία βρίσκονται. Τόσο Ευρώπη, όσο και Αμερική, Ασία, που υπάρχουν αρκετές οργανώσεις και πάρα πολύ αναπτυγμένες και πολλών ετών, που δίνουν ιδιαίτερη έμφαση στον ανθρώπινο παράγοντα, στον παράγοντα περιβάλλον, είναι στοχευμένες. Και ναι, νομίζω η βασική διαφορά υπάγεται εκεί, όχι τόσο στον αριθμό των ατόμων, γιατί δεν μπορεί να συγκριθεί η Ελλάδα τώρα στα άτομα με το εξωτερικό, αλλά γιατί είναι εκατομμύρια οι άνθρωποι στο εξωτερικό που μπορούν να είναι εθελοντές, αλλά κυρίως στο πώς το βλέπουν τον εθελοντισμό. Και νομίζω ότι αυτό ξεκινάει από την παιδεία που έχουμε. Πρέπει να ξεκινάει από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Δεν πας φοιτητής, πας εθελοντής. Είναι σαν το νιώθω μέσα τους. Και αυτό είναι κάτι που και εμένα, γυρνώντας πίσω στην Ελλάδα, με έκανε να δω πολύ διαφορετικά τον εθελοντισμό. Και με έκανε
νιώσω πιο εξοικειωμένη στο να πάω σε περιβάλλοντα που μου είναι άγνωστα και να πω ας δοκιμάσω και αυτό, ας δοκιμάσω και εκείνο και να γεμίσω γνώσεις και εμπειρίες που μπορεί πριν να μην τολμούσα, γιατί νόμιζα ότι πρέπει να κάνω εθελοντισμό μόνο στο κομμάτι που μπορώ. Όχι. Μπορείς να κάνεις στα πάντα, αρκεί να θες να προσφέρεις. Αυτή είναι η βασική διαφορά στο πώς το βλέπουμε. Νομίζω πρέπει να το τονίσουμε αυτό, ότι δεν χρειάζεται να έχεις κάποιο συγκεκριμένο skill. Το μόνο που χρειάζεται είναι θέληση για να το Ναι, κάνεις. Να είσαι ακριβώς. ανοιχτός. Αυτό. Τίποτε άλλο. Είναι Ναι, πολύ σημαντικό αυτό να περαστεί και να το ακούσει ο κόσμος. ναι. Θα ήθελε η Παναγιώτη ή ο Βασίλης να προσθέσει κάτι σε αυτή την ερώτηση. Βασίλη? Η Ελλάδα είναι μία από τις χώρες που προσπαθούμε όλοι μας πάρα πολύ να έχουμε ανάπτυξη και να βρούμε δουλειές και να εξελιχθούμε και να μεγαλώσουμε, να έχουμε ένα μεγαλύτερο εισόδημα. Αυτό είναι δεδομένο και το βλέπεις παντού. Πολλά από τα πράγματα που βλέπω σαν προβλήματα έχουν δύο οπτικές. Η μία οπτική είναι το πρόβλημα, έτσι όπως το βλέπουμε εμείς τουλάχιστον, το ότι δεν υπάρχει αρκετά μεγάλος μισθός ή δεν υπάρχει αρκετές δουλειές εκεί έξω πάνω σε αυτό το έχω σπούδασα κτλ. Και η άλλη οπτική είναι αν μπορώ να κάνω κάτι με όσο χρόνο μου απομένει, με όσο κουράγιο κι αν έχω, ό,τι ώρα και να γυρίζω σπίτι, το οποίο μπορεί να είναι μισή ώρα, 10 λεπτά, μία ώρα, ανάλογα όσο χρόνο έχει ο καθένας, αλλά θα αθροίσει στο τέλος της εβδομάδας και θα αθροίσει στο τέλος του μήνα και στο τέλος του χρόνου σε κάποιες εργατόρες που θα μου δώσουν κάποια skills παραπάνω. Αυτά τα skills παραπάνω δεν είναι ότι ο καθένας εκεί έξω το εκτιμάει, δυστυχώς, αλλά υπάρχουν άνθρωποι, γιατί δεν είναι όλοι οι ίδιοι, υπάρχουν άνθρωποι που θα δουν ένα bullet στο βιογραφικό σου παραπάνω. Υπάρχουν άνθρωποι που θα αντιληφθούν εκεί που ξεκίνησες να εργάζεσαι σε μια junior θέση ή σε μια θέση χαμηλή κάπου, κάποια skills σε ένα πρόβλημα που θα υπάρξει, όπου θα βγεις μπροστά ή θα δώσεις μια λύση ή θα το δεις λίγο διαφορετικά ή θα καταφέρεις ακόμη καλύτερα να δεις κάτι πριν αυτό συμβεί, να λειτουργήσεις proactive και να μην είσαι reactive, αντιδραστικός απέναντι σε ένα γεγονός. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν δεν ξέρω αν στο εξωτερικό σε όλες τις χώρες στον κόσμο υπάρχουν, αμφιβάλλω γι' αυτό, σίγουρα κάποιες είναι πιο ανεπτυγμένες και υπάρχουν, αλλά στην Ελλάδα νομίζω ότι έχουν πολύ μεγάλη αξία γιατί υπάρχει αυτός ο χώρος της εξέλιξης. Όταν πολλά πράγματα δεν δουλεύουν άψογα, υπάρχει ένας χώρος εξέλιξης και υπάρχει ένας χώρος που όποιος σε αυτόν τον χώρο έτσι κάνει το επόμενο βήμα, αυτό το extra mile που λέμε στις επιχειρήσεις, βγαίνει λίγο μπροστά. Και δεν είναι πολύ δύσκολο, απλά θέλει μια συνέπεια. Στο εξωτερικό τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Σε όσες περιοχές έτσι έχω πάει, υπάρχει, δεν θα πω καλύτερη ποιότητα ζωής, αλλά θα πω ότι υπάρχει καλύτερη αμοιβή για τις ώρες που δουλεύεις, ακόμη και αν είναι πολλές. Το οποίο σου δημιουργεί μετά από ένα σημείο, για τους περισσότερους ανθρώπους, γιατί δεν ισχύει για όλους, μια καλύτερη ποιότητα έτσι, ζωής, έτσι όπως την έχουν συνηθίσει την ποιότητα, γιατί για εμάς τους Έλληνες η ποιότητα ζωής είναι λίγο διαφορετική, είναι πιο ιδιαίτερη. Και έτσι κάποιες φορές, νομίζω και από φοιτητής και ίσως και πριν γίνεις φοιτητής στο εξωτερικό, έχεις χρόνο να ασχοληθείς, έχεις χρόνο να δεις διάφορα ερεθίσματα, γιατί ξέρεις ότι αυτό το κομμάτι είναι κάτι που δεν θα σπαταλήσεις απλά τον χρόνο σου, αλλά θα μπορέσεις να πάρεις ερεθίσματα, θα μπορέσεις να βάλεις ένα bullet στο βιογραφικό σου και θα μπορέσεις να βρεθείς σε μια συνέντευξη αργότερα με κάποιον εργοδότη που θα δει αυτό το bullet και θα πει αυτός ο άνθρωπος που ήρθε εδώ πέρα για δουλειά, πέρα το ότι έχει κάποια προφανέστατα skills παραπάνω, soft skills, πάνω στην επικοινωνία ή πάνω στη διαχείριση ή πάνω στο leadership, έχει και κάποιο expertise σε κάποιο domain. Και να το κάνουμε λίγο ξεκάθαρο αυτό το κομμάτι, domain είναι κάτι το οποίο μπορεί να είναι το περιβάλλον, μπορεί να είναι η ψυχολογία, μπορεί να είναι το οποιοδήποτε topic ή κατηγορία υπάρχει σήμερα στη ζωή. Όταν αποκτάς μέσα από τον εθελοντισμό ερεθίσματα και μια εικόνα το πώς δουλεύουν κάποια πράγματα, πάρε για παράδειγμα το περιβάλλον,
μαθαίνεις κάποια πράγματα, μαθαίνεις ορολογίες, μαθαίνεις το πώς δουλεύουν κάποιες καταστάσεις, οι οποίες σου δημιουργούν ένα expertise που το χτίζεις από πολύ μικρός. Αν το συγκρίνεις αυτόν τον άνθρωπο με κάποιον ο οποίος δεν έχει αυτά τα ερεθίσματα και ξεκινάει να τα αποκτήσει σε μία εργασία, βλέπεις ένα gap μεταξύ τους. Αυτό το gap δεν σπουδάζεται, γιατί είναι η εμπειρία ζωής. Είναι τα χρόνια, είναι μάλλον οι ώρες που έχεις καθίσει και έχεις αφιερώσει πάνω σε ένα θέμα το οποίο σε ενδιαφέρει και έχεις μάθει πληροφορίες. Και αυτό το πράγμα δεν μπορείς να βρεις κάποια συντόμευση ούτε μέσω ChatGPT, ούτε μέσα από κάποιον φίλο, ούτε μέσα από οτιδήποτε εκεί έξω, γιατί είναι καθαρά υποκειμενικό κομμάτι και θέμα αντίληψης. Το πώς το βλέπει ο καθένας το κάθε πρόβλημα και πώς βλέπει ο καθένας την κάθε κατάσταση που καλείται να αντιμετωπίσει. Και ίσως αυτό το expertise δηλαδή που μπορεί να αποκτήσει κανένας, είτε μέσα από τον εθελοντισμό είτε μέσα από οτιδήποτε άλλο, μπορεί να είναι η οικογένειά σου σε κάποιο domain και να πας να συνεισφέρεις. Εθελοντής είσαι. Άσχετα που είναι η οικογένειά σου και απλά τον βοηθάς επειδή είναι η μητέρα σου, ο πατέρας σου ή ο αδερφός σου. Πάλι εθελοντής είσαι, αν δεν πληρώνεσαι και υπάρχει αμοιβόμενη σχέση. Αυτό το expertise λοιπόν είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να σου δώσει ένα σοβαρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, ειδικά στην εποχή του AI. Πολύ ωραία. Νομίζω είναι όλη η ουσία και το ζουμί μεταξύ εθελοντισμού, εξωτερικού και Ελλάδας. Θα ήθελα να συνεχίσουμε με την Παναγιώτα. Παναγιώτα, θέλω να μου πεις έτσι από την εμπειρία σου, την επικοινωνία σου με τους εθελοντές, από τις συνεντεύξεις που κάνεις μέσω του HR στο Future Generation, τι διαφορές βλέπεις σε συμμετοχή σε γυναίκες και άντρες και πώς αντιλαμβάνονται οι γυναίκες και πώς οι άντρες τον εθελοντισμό. Αν έχεις παρατηρήσει δηλαδή κάποια διαφορά, κάτι αξιοσημείωτο. Σίγουρα. Η διαφορά, θέλω να πω, των ανθρώπων των οποίων αιτούνται να συμμετέχουν στον οργανισμό ως εθελοντής είναι σίγουρα αισθητή. Παρ' όλα αυτά, στην κατανόηση θέλω να πω το ίδιο είναι. Δηλαδή, όταν ο άνθρωπος μπαίνει στη διαδικασία να κάνει κάποια αίτηση και να συμμετέχει εθελοντικά, πάει πολύ συνειδητοποιημένος στο τι θα ξεκινήσει και στο πώς θα δραστηριοποιηθεί. Παρ' όλα αυτά όμως και η διαφοροποίηση που υπάρχει και στο σύνολο των ανθρώπων και των αντρών, γυναικών στις αιτήσεις και εν τέλει στη συμμετοχή σε εθελοντικές δράσεις έχει να κάνει όχι μόνο με το φύλο και τα κοινωνικά στερεότυπα τα οποία μπορεί να υπάρχουν, αλλά κυρίως και με το είδος της δραστηριότητας. Σίγουρα πολλές φορές θα παρατηρηθεί, μάλλον πολύ πιο συχνά θα παρατηρηθεί, ότι ένας άντρας εθελοντής θα συμμετέχει πιο πολύ σε εθελοντικές δραστηριότητες. Το ποσοστό το οποίο μπορώ να αναφέρω μεταξύ του Future, μέσα του οργανισμού, είναι ότι θα έλεγα οριακά πρέπει να είναι και 90% οι γυναίκες με οι οποίες έχουν αιτηθεί. Αυτό όχι γιατί είναι ένας κλάδος δύσκολος ή ότι δεν τον ακούς συχνά, αλλά κυρίως γιατί είναι ένας κλάδος που έχει πολύ τη φροντίδα. Είναι το στερεότυπο, είναι σε αυτό το κομμάτι το στερεοτυπικό. Ο οργανισμός αφορά την προσφορά σε νέα παιδιά, σε νέα άτομα. Σίγουρα το φέρνεις πιο κοντά στη φροντίδα που μπορεί να δώσει μια γυναίκα. Οπότε σίγουρα μπορεί να θεωρηθεί πιο στερεοτυπικό το να έρθει και να ενταχθεί κάποιος στον οργανισμό και να είναι μια γυναίκα στο σήμερα, στην Ελλάδα του σήμερα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πολλά παρακλάδια στον εθελοντισμό, στο Future που είμαστε εμείς. Δεν είναι τόσο στη φροντίδα. Έχει πολλά από πίσω. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει και αυτό σαν στερεότυπο, το ότι οι γυναίκες έχουν πιο πολύ τη φροντίδα και θέλουν να προσφέρουν περισσότερο από ότι οι άντρες που έχουν μεγαλώσει με την οτροπία το ότι εγώ θα πρέπει να φέρω λεφτά στην οικογένεια, οπότε θα δουλεύουν και θα δουλεύουν ίσως και περισσότερο από το ωράριό τους ενδεχομένως για να μπορούν να προσφέρουν περισσότερο στην οικογένειά τους, με αποτέλεσμα να έχουν πολύ μειωμένο χρόνο
για να προσφέρουν εθελοντικά σε κάτι άλλο. Πολύ ωραία, Παναγιώτα. Νομίζω μας κάλυψες πλήρως. Δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι, να προσθέσει κάτι Νίκη ο Βασίλης πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θα έλεγα ότι γενικότερα όμως βλέπουμε περισσότερο να συμμετέχουν άντρες σε ε, οργανισμούς οι οποίοι έχουν πιο πολύ την χειρονακτική εργασία που μπορεί να είναι θέμα για κατασκευή ή στον Ερυθρό Σταυρό, ε, ε, σε διασώστες, εκεί που νιώθουν ότι οι ίδιοι μπορούν να είναι και να είναι χρήσιμοι. Είναι κάτι που το βλέπω και στο σχολείο και στα παιδιά στην τάξη. Τα αγόρια δεν νιώθουν τόσο χρήσιμα όσο τα κορίτσια. Γιατί δεν έχουν τόσα ερεθίσματα πέρα από ένα άθλημα που θα πάνε στο τι μπορούν να κάνουν. Οπότε από εκεί ξεκινάει το όλο αίσθημα της προσφοράς. Δεν είναι μόνο ότι δουλεύουν πολλές ώρες. Πιστεύω ότι εξίσου οι άντρες μπορούν να συνεισφέρουν στον εθελοντισμό και να δώσουν μια οπτική που δεν την έχουν οι γυναίκες και θα ήταν, είναι πολύ διαφορετικό το perspective τους και είναι κρίμα που δεν υπάρχουν περισσότεροι άντρες εθελοντές τόσο στο Future Generation όσο και γενικότερα σε εθελοντικές ομάδες. Ωστόσο μπορώ να πω ότι οι περισσότεροι founder που ξέρω σε εθελοντικούς οργανισμούς ή εθελοντικές ομάδες είναι άντρες, αλλά η ομάδα που το πλαισιώνει είναι περισσότερες γυναίκες. Οπότε και αυτό κάτι λέει, δηλαδή θα δώσουν όχι το θέμα ηγεσίας, αλλά θα δώσουν την έναρξη, αλλά θα υπάρχουν ομάδες περισσότερο πλαισιωμένες από γυναίκες που θα φέρουν εις πέρα το έργο τους. Ε, οπότε μακάρι να δούμε περισσότερες εθελοντικές ομάδες και αγμένες από άντρες και ας μην έχουμε άντρες εθελοντές. Ισχύει. Αλλά νομίζω ότι Συμφωνώ χρειάζεται. απόλυτα ότι φέρουν μαζί τους μία οπτική τελείως διαφορετική Ναι. και πράγματι είναι πολλοί άντρες που έχουν ιδρύσει μια εθελοντική ομάδα και έχουν κάνει πολύ σημαντικά έργα. Νομίζω ότι έτσι είναι μια καλή στιγμή μετά από όλα αυτά να πούμε για το πώς έχει επηρεάσει τη ζωή μας ο εθελοντισμός. Ο καθένας έτσι από την δική του εμπειρία. Θες να μας πεις και εσύ, Άρτη? Θα ξεκινήσω εγώ λοιπόν, λέγοντας ότι εγώ ξεκίνησα από μικρή, ήμουνα τυχερή γιατί με παρακίνησαν οι ίδιοι γονείς μου στο να κάνω εθελοντισμό. Όλο αυτό το συναίσθημα που είχα και να περιτριγυρίζομαι από ανθρώπους με τον ίδιο σκοπό, τον ίδιο στόχο, τις ίδιες αξίες και ιδέες, με έκανε να νιώσω τόσο δυνατή και όχι μόνη. Τη μοναξιά στις μέρες μας είναι κάτι που το βιώνουν όλοι, είτε είναι σε σχέσεις, είτε βρίσκονται σε οικογένεια, είτε έχουν πολλούς φίλους, είτε οτιδήποτε. Τη μοναξιά δυστυχώς τη νιώθεις και τη βιώνεις. Οπότε, εμένα αυτό που με έχει κάνει ο εθελοντισμός να νιώσω είναι ότι ανήκω σε μια ομάδα με ανθρώπους που έχουμε το ίδιο όραμα, τις ίδιες σκέψεις. Σαφώς υπάρχουν διαφωνίες και συμφωνίες, αλλά θέλω να πω ότι deep down όλοι έχουμε τον ίδιο σκοπό. Πέρα από τα skills που αποκτάς, από τα πράγματα που κάνεις, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θα ήθελα και εσύ, Βασίλη, να μας πεις έτσι τι έχεις αποκομίσει από τον εθελοντισμό και πώς έχει αλλάξει τη ζωή σου. Ο εθελοντισμός σε εκθέτει σε κάποιες καταστάσεις και σε εκθέτει σε κάποια πράγματα που βλέπεις τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Και αυτό εγώ, αν μπορώ έτσι να γίνω και λίγο γραφικός, το έχω στο μυαλό μου ως ένα σποτ, ένα φωτάκι, το οποίο απλά το στρέφει σε μια άλλη οπτική για να δεις κάτι που ήταν σκοτεινό μέχρι στιγμής. Αυτό νομίζω ότι είναι από τα πράγματα που κερδίζεις. Μια διαφορετική οπτική πάνω σε προβλήματα και πολλά παραπάνω ερεθίσματα. Πολύ ωραίο. Θα ήθελα να μας πει και η Παναγιώτα έτσι, πώς βίωσε εκείνη τον εθελοντισμό και πώς το βιώνει. Εγώ τον εθελοντισμό τον βίωσα λίγο περίεργα στην αρχή. Ήταν μια περίοδος που μόλις είχαμε βγει από COVID, δηλαδή ήταν που ξυπνάγαμε και ξεκινάγαμε να βγαίνουμε έξω, οπότε εκεί ολοκληρώνοντας και τη σχολή προσπάθησα να βρω το πώς να πάρω εμπειρία.
Σίγουρα υπήρχαν κάποια μικρά ερεθίσματα και σε μικρότερες ηλικίες, σε κάποιες διοργανώσεις που συμμετείχα με την πρόθεση των γονιών μου, αλλά ο εθελοντισμός, να το πω έτσι, ξεκίνησε μέσω του Future, πριν από 2 χρόνια. Και ήταν μια εμπειρία που όντως μου έδωσε πάρα πολλά, γιατί γνώρισα και πολύ κόσμο. Βγήκα από το καβούκι μου, ξεκίνησα να δουλεύω σε εισαγωγικά πάνω στο αντικείμενό μου και να επιβεβαιώνομαι κάθε μέρα ότι όντως είναι ένας κλάδος ο οποίος με ενδιαφέρει, οπότε ξεκίνησε αρκετά τυχαία και κατέληξε όντως να ήταν κάτι που με έχει βοηθήσει να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα. Πολύ ωραία. Νίκη, εσένα. Ε, εγώ όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, ε, προσφέρω. Προσφέρω από μικρή, μ' αρέσει αυτό, μου δίνει τόσο χαρά. Και δεν είχα συμμετέχει σε πολλές οργανώσεις, όσο μεγαλύτερη. Μπήκα στο κομμάτι του να πάω και στο εξωτερικό να το δω, ούτε ως φοιτήτρια το είχα κάνει. Ε, δεν το έκανα από επιλογή, έκανα ατομικά εθελοντισμό, πρόσφερα εκεί που μπορούσα, ήμουν πάντα το ναι, πάντα εκεί, να προσφέρω οπουδήποτε μπορούσε να χρειαστεί. Από την καθαριότητα της γειτονιάς, από δράσεις μέσα από το επάγγελμά μου ως εκπαιδευτικός που είμαι, εθελοντικά να το προάγω, αλλά μόλις μπήκα σε οργανισμούς και είδα όλο αυτό το feeling του ανήκω και είμαστε ομάδα και κάνεις φιλίες και δεσμούς που σου μένουν και σου μένουν και δεν χρειάζεσαι καν χρόνο για να γνωρίσεις τον άλλον, γιατί επειδή έχετε μπει με συνείδηση σε αυτό το πράγμα που κάνετε, κάνεις το match κατευθείαν και ταιριάζεις και ας μην ταιριάζεις. Ταιριάζεις γιατί έχεις κάτι κοινό και είναι πολύ όμορφο. Ειδικά όταν βλέπεις ανθρώπους να έχουν μπει με την ίδια φιλοσοφία και την λογική που έχεις μπει και εσύ. Οπότε πλέον πραγματικά, παρόλο που δουλεύω και ασχολούμαι και με συλλόγους και με το σύλλογο στο χωριό μου και με το Future Generation και μπορώ να βάλω κι άλλα και πολλά, νιώθω τόσο όμορφα όταν τα κάνω που μπορεί να τελειώσει η μέρα μου και να είμαι όλη μέρα εκτός σπιτιού, αλλά είμαι χαρούμενη. Και αυτό για μένα είναι πολύ όμορφο. Και θέλω να συνεχίσω να το κάνω γιατί με κάνει χαρούμενη. Ε, για όσο μπορώ. Δηλαδή, νομίζω ότι ναι, με γεμίζει πολύ και είναι κάτι πολύ όμορφο. Διαβίω εθελοντισμός. Διαβίω εθελοντισμός. Πολύ ωραία. Νομίζω έτσι για κλείσιμο και για όσους μας ακούνε που έχουν δεύτερες σκέψεις και δεν έχουν κάνει ποτέ εθελοντισμό και έτσι να τους δώσουμε ένα κίνητρο, μια παρακίνηση, μια έμπνευση. Θα ήθελε η Παναγιώτα να μας πει τι θα έλεγε σε κάποιον που δεν έχει ξανακάνει εθελοντισμό. Όλα όσα είπαμε σήμερα είναι ένα κίνητρο για να εργαστεί κάποιος εθελοντικά και να βοηθήσει ακόμα και το δικό του, τον ίδιο του τον εαυτό, θέλω να πω, στα skills και soft και hard skills που μπορεί να αποκτήσει. Από την πιο μικρή δράση εθελοντισμού έως κάτι πιο μεγάλο, πιο σταθερό. Οπότε σε κάτι ακόμα, από κάτι μικρό έως κάτι και πιο σταθερό, είναι σίγουρα κάτι το οποίο ουσιαστικά θα αξιολογηθεί πολύ θετικά και σε βάθος χρόνου, επειδή αυτός ο άνθρωπος θα δει πώς μπορεί να είναι μέλος μιας ομάδας, πώς να κάνει λήψη αποφάσεων, να βρίσκει ένα πρόβλημα και να μπορεί να ξεκινήσει να το αντιμετωπίζει και να σκέφτεται με την λογική του problem solving. Οπότε υπάρχουν μόνο θετικά πράγματα που μπορείς να κάνεις και να πραγματοποιήσεις και να εξελίξεις τον εαυτό σου με το να γίνεις μέλος ενός εθελοντικού οργανισμού. Αυτά. Ευχαριστούμε, Παναγιώτα. Και εγώ. Βασίλη, εσύ να πεις κάτι σε κάποιον που δεν έχει ξανακάνει ποτέ εθελοντισμό. Εγώ θεωρώ ότι πέρα από τον εθελοντισμό μπορεί να υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να κάνει κανένας. Αυτά σου δεσμεύουν ένα συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο μέσα στη ζωή σου. Η εργασία είναι συνήθως 8 ώρες
και χρειάζεσαι κάποιον ύπνο και κάποιες φορές ενδεχομένως μέσα στην ημέρα, 1-2 ώρες περίπου μπορεί να τρως. Οι υπόλοιπες ώρες που σου μένουν, φυσικά δεν θα είναι όλες πάνω στον αθλητισμό, εννοείται, αλλά νομίζω ότι αυτό το οποίο θα ξεχωρίσει κάποιον ο οποίος θα ασχοληθεί και θα κάνει κάτι με τον αθλητισμό και κάποιον άλλος ο οποίος θα μείνει στάσιμος και δεν θα ασχοληθεί, δεν θα πάρει αυτά τα ρεθίσματα, είναι αυτό το οποίο ίσως όχι σήμερα ή αύριο, αλλά μετά από κάποια χρόνια θα δημιουργήσει αυτό το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για οποιοδήποτε στόχο θέλει να πετύχει ο καθένας. Είναι κάτι το οποίο δυστυχώς και ευτυχώς θα πω, φαίνεται σαν αποτέλεσμα μετά από κάποια χρόνια. Νίκη, κλείνοντας, θα ήθελες και εσύ έτσι που τα λες τόσο όμορφα και εμπνευστικά να μας Ε, πεις. Θα ήθελα να πω πως παρόλο που ψάχνοντας το website και το Future Generation θα μπει κάποιους συγκεκριμένους ρόλους. Ωστόσο, οι ρόλοι αυτοί μπορεί να είναι οι τίτλοι συγκεκριμένοι, όμως έχουν μεγάλο εύρος. Οπότε, κάνοντας την αίτηση και να γίνεις εθελοντής στο Future Generation, σίγουρα θα κερδίσεις πολλά περισσότερα ή μπορείς να κάνεις join στο community του Discord και να μιλάς με τους υπόλοιπους εθελοντές, να κάνεις ερωτήσεις, να απαντάμε, να κάνουμε αυτό το engagement και να μάθεις περισσότερα γι' αυτό. Ε, Αν δεν έχεις ήδη κάνει αίτηση ή αν δεν έχεις ήδη ασχοληθεί με τον εθελοντισμό, ξεκίνα χθες. Δες πόσο χαρούμενη είμαι εγώ. Δες. Τοποθέτηση Νομίζω προάδουση. όλοι μας έτσι βγάζουμε μια χαρά, ένα ενθουσιασμό και στο προηγούμενο Ναι, podcast και σε αυτό. Αν μας βλέπει κάποιος που δεν μας ξέρει θα λέει «Οκ, πάμε». τι κάνουν εκεί Νομίζω μέσα. αυτό είναι αρκετό κίνητρο, έτσι. Μέσα στα 5 χρόνια που τρέχει ο οργανισμός, έχουν έρθει άτομα και έχουν τελειώσει έτσι την εθελοντική τους συνεισφορά, γιατί έχουν προκύψει πολλά, τα οποία μπορώ να πω ότι εγώ δεν το περίμενα αυτό το πράγμα εξ αρχής και μπορώ να πω ότι έχω λάβει ένα feedback που ήταν πολύ ιδιαίτερο και ήταν πολύ εσωτερικό στον κάθε έναν, έτσι όπως το ένιωθε. Υπάρχουν παιδιά τα οποία, ας πούμε, μπορεί να μην ένιωθαν τόσο το ότι άνοιγαν σε μια ομάδα, την αίσθηση του ανήκειν που έχουμε όλοι οι άνθρωποι. Υπάρχουν παιδιά τα οποία ίσως ήταν λίγο στεναχωρημένοι με τη ζωή που έχουν, την καθημερινότητα που έχουν και μετά από τον εθελοντισμό στο Few Generation είναι το ότι γυρνάς, βλέπεις έναν άνθρωπο που δεν τον γνώριζες και γυρνάει και σου λέει ότι είμαι χαρούμενο με αυτό που κάνω. Είμαι χαρούμενο με το να προσφέρω κάποιες από τις ώρες μου εθελοντικά σε αγνώστους, σε έναν οργανισμό. Και αν το σκεφτεί κάποιος αυτό το πράγμα μεμονωμένα, θα πει καλά, πάμε καλά. Δηλαδή, τι, απλά δεν έχεις τι να κάνεις στη ζωή σου, προσφέρεις κάποιες ώρες και χαίρεσαι γι' αυτό. Πού είναι η λογική μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Αλλά όταν το ζεις όμως μέσα στο χώρο, όταν το ζεις από μέσα, το καταλαβαίνεις, γιατί ο εθελοντισμός είναι ανταλλαγή συναισθημάτων. Αυτό το πράγμα είναι κάτι που κάνει κάποιους ανθρώπους να λάμψουν εσωτερικά για τον ίδιο τον εαυτό, όχι για τους άλλους, και να μπορέσουν να ξυπνάνε ένα πρωί και να πούνε σήμερα θα ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι γιατί με γεμίζει, γιατί νιώθω δημιουργική, γιατί με κάνει και αισθάνομαι ότι ξεχωρίζω, γιατί με κάνει και αισθάνομαι ότι είμαι κάτι λίγο πιο μοναδικό από αυτό που λένε όλοι οι υπόλοιποι εκεί έξω. Και η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα υπάρχει κάτι έτσι αρκετά άσχημο σε πολλές περιπτώσεις. Δεν θα έπρεπε, αλλά δυστυχώς το έχω ακούσει από πάρα πολλές επιχειρήσεις, το ότι η συμπεριφορά μέσα στις επιχειρήσεις που υπάρχουν δεν είναι και τόσο καλή. Αυτό λειτουργεί για τον εθελοντισμό και για τις οργανώσεις οι οποίες είναι σοβαρές και έχουν μια καλή κουλτούρα, τελείως αντίστροφα. Γιατί εκεί πέρα που κάποιος πηγαίνει σε μια εργασία και δέχεται μια χή συμπεριφορά που μπορεί να σκοτώνει τη δημιουργικότητά της,
γυρίζει σε μια εθελοντική οργάνωση ή σε ένα project που κάνει και μόνος του. Δεν χρειάζεται να είναι εθελοντισμός η οργάνωση. Και ένα project μόνος του. Αισθάνεται τόσο δημιουργικός, αισθάνεται τόσο γεμάτος στο ότι πλέον έχει αυτή την ελευθερία να δημιουργήσει, να κάνει κάτι διαφορετικό, να δοκιμάσει και να κάνει και λάθος και να είναι και ok αυτό το πράγμα το να κάνει λάθος και χωρίς να υπάρχει μια κριτική ή αισθάνεται ότι βρίσκεται σε ένα περιβάλλον στο οποίο μπορεί να δεχτεί feedback. Ναι. Θα ήθελα να κάνω μια ανακεφαλαίωση για να κλείσουμε. Και πάνω σε αυτήν την ερώτηση να απαντήσω κι εγώ. Γιατί με αγγίζει πολύ, γιατί όλα αυτά που περιέγραψες είναι αυτά που ένιωθα κι εγώ, καταλαβαίνοντας τι μου έχει προκαλέσει η συμμετοχή μου στο Future Generation, που να πούμε ότι είμαι 2 μήνες, δεν είμαι χρόνια. Θέλω αυτό να κρατήσει ο κόσμος ή όποιος το ακούσει και αν μπορώ κάποιον να τον εμπνεύσω και να τον παρακινήσω, ότι ξέρω ότι η σπίθα μέσα σου έχει σβήσει, αλλά υπάρχουν τρόποι για να την ξαναβρεις και να ξανανιώσεις ότι είσαι δυνατός, ότι ανήκεις, ότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που είναι εκεί για να σε ακούσουν και να σε νιώσουν, να σε καταλάβουν και όχι μόνο απλά για να κάνεις μια δουλειά για αυτούς και τέλος. Και ναι, αυτό, η συλλογικότητα. Νομίζω ήταν ένα θέμα έτσι όμορφο και life-changing, θα πω. Θέλω να σας ευχαριστήσω για το χρόνο σας και τους τρεις. Θέλω να ευχαριστήσω και όσους διέθεσαν το χρόνο τους να μας ακούσουν. Ελπίζουμε να βάλαμε ένα μικρό λιθαράκι και να σας κάναμε έτσι να το ξανασκεφτείτε. Μπορείτε να μας βρείτε σε όλα τα social, Instagram, Facebook, LinkedIn, παντού. Μπορείτε να μας στείλετε email. Είμαστε εδώ ανοιχτοί να επικοινωνήσουμε όποτε θέλετε και να συζητήσουμε ό,τι σκέψεις έχετε. Μπορείτε να κάνετε σχόλια και στο YouTube και στο Spotify, να μας πείτε ποιο θέμα θέλετε σε επόμενο podcast να συζητήσουμε, τι ερωτήσεις έχετε πάνω στον εθελοντισμό ή πάνω στο πρώτο podcast που κάναμε. Γεια σας λοιπόν! Γεια σας! Μόλι, γεια σας! 9. Μιλάτε τώρα. Όχι. Παναγιώτα, εσύ? Εγώ από το track ξέχασα την ερώτηση. Πάμε πάλι.